όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, σας οφείλω ένα μεγάλο, ένα τεράστιο ευχαριστώ για αυτήν την μάζοξη που κάνουμε εδώ στην πλατεία μας. Για αυτή τη λαοσύναξη που θα έλεγε και ο μακαριστός Χριστόδουλος που τόσο λείπει από τη ζωή μας. Για αυτή τη συγκέντρωση που γίνεται στη μεγαλύτερη γιορτή του χωριού μας, στη γιορτή της πολιούχου και προστάτηδάς μας Αγίας Παρασκευής, η Μεγάλη Χάρη της. Το πανηγύρι στο χωριό δεν είναι ένα απλό γλέντι. Να έρθουμε, να φάμε, να πιούμε, να χορέψουμε και να πάμε στα σπίτια μας. Το πανηγύρι στο χωριό είναι η κουλτούρα μας. Είναι τα ήθη και τα έθιμά μας. Είναι η μεταλαμπάδευση που γίνεται της πολιτιστικής μας κληρονομιάς από τις παλαιότερες γενναίες στις νεότερες. Το πανηγύρι στο χωριό δεν είναι μόνο οι παραδοσιακές στολές, οι παραδοσιακοί χοροί, τα παραδοσιακά τραγούδια. Είναι όλο το σύνολο της πολιτιστικής μας ταυτότητας. Όλο το σύνολο της πολιτιστικής μας παράδοσης. Μια παράδοση που κράτησε ζωντανό και ακμαίο τον Έλληνα στα χρόνια της σκλαβιάς, στα χρόνια της υποδούλωσης. Μια παράδοση που διακαώς χρόνια τώρα προσπαθούν να αφανίσουν και να εξαφανίσουν οι κοσμοκράτορες της καταστροφής. Μπορεί η δύναμη του Έλληνα να έχει καμφθεί. Μπορεί να έχουν ποδοπατήσει την προσωπικότητά του. Μπορεί να έχουν κλέψει την εργασία του. Μπορεί να έχουν καταστρέψει την οικονομία του. Όμως, ένα πράγμα δεν θα μπορέσουν να κατορθώσουν ποτέ οι βρικόλακες της καταστροφής. Να υποδουλώσουν την ψυχή και την καρδιά του Έλληνα. Αυτές ήταν, είναι και θα παραμείνουν αθάνατες. Και με τη βοήθεια του Θεού θα ανασυνταχθούμε από τις τάχτες μας και θα πάμε πάλι την πατρίδα μας εκεί ψηλά που της ανήκει, στην πρωτιά. Αφού σας πω τη μεγάλη μου καλησπέρα και τα πολλά μου ευχαριστώ για αυτήν την ωραία συγκέντρωση, είναι πολύ τιμητικό και συγκινητικό για εμάς αυτή η παρουσία σας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχό μας, τον κύριο Παρασκευά Πατσουρίδη, που σήμερα έχει την ονομαστική του εορτή. Χρόνια πολλά, Δήμαρχε, σου ευχόμαστε υγεία, μακροημέρευση και δύναμη να ανταπεξέλθεις στα καινούργια καθήκοντα που ανέλαβες. Ευχαριστώ τον στρατηγό της 12ης Μεραρχίας Πεζικού με έδρα την Αλεξανδρούπολη, τον κύριο Φαραντάτο Παναγιώτη. Επίσης, τον ταξίαρχο της 16ης Μεραρχίας Πεζικού με έδρα το Διδημότυχο. Νοερά απόψε βρίσκεται κοντά μας και ο πρώην αρχηγός ΓΕΣ, ο κύριος Αθανάσιος Τσέλεος. Ένα μικρό πρόβλημα δεν τον επέτρεψε να είναι δίπλα μας. Ό,τι και να πούμε για το στρατό είναι λίγο. Εδώ στον Εύρο, ο στρατός είναι κομμάτι της οικογένειάς μας. Άλλωστε, είναι τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τα αδέλφια μας. Σε αυτή την παραμεθόριο περιοχή, η Παλαϊκή Άμυνα δεν είναι μία απλή λέξη. Είναι μία πράξη, γιατί ό,τι θέλει ο λαός από το στρατό και μπορεί ο στρατός να το δώσει στο Δήμο. Και ό,τι θέλει ο στρατός από το λαό και μπορεί ο λαός να το δώσει στο Δήμο. Αγαπητοί μου στρατηγοί, σας ευχαριστούμε πολύ και θα θέλαμε η συνεργασία αυτή να συνεχιστεί και να είναι παντοτινή.
Ευχαριστώ τους ιερείς μας, που είναι πάντα κοντά μας, και στις στιγμές της χαράς μας και στις στιγμές της λύπης μας. Ευχαριστώ τους συνεργάτες δημοτικούς συμβούλους και τους συναδέλφους προέδρους. Όμως, το μεγάλο, το τεράστιο ευχαριστώ το οφείλω σε όλους εσάς, αγαπητοί φίλες και φίλοι, σε όλους εσάς τους απλούς πολίτες που κουβαλάτε στις πλάτες σας τα πολιτιστικά μας δρόμενα. Γι' αυτό θέλω να χορέψετε και να ιδρώσετε πολύ, να σκάσουν οι εχθροί μας, ξένοι και δικοί μας. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση μέχρι το ξημέρωμα της ημέρας. Όσον αφορά για την ταπεινότητά μου, σας ευχαριστώ ιδιαίτερα για την μεγάλη παρουσία σας και την μεγάλη στήριξή σας αυτά τα χρόνια που είμαι κοινοτάρχης ακόμα στην κοινότητα Ασημενίου. Πιστεύω, εύχομαι και ελπίζω ο αντικαταστάτης μου να είναι καλύτερος από τον προκάτοχό του. Γι' αυτό, του χρόνου πάλι πρώτα ο Θεός, σας περιμένουμε όλους μαζί εδώ, χωρίς να λείπει κανείς, για να γιορτάσουμε τη μέρα και τη βραδιά της Αγίας μας. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά και να σας έχει ο Θεός καλά. Καλή σας διασκέδαση. Εύχομαι την πολυπόθητη ειρήνη στην πατρίδα μας, στην Μέση Ανατολή και σε όλο τον κόσμο. Καλά να περάσετε. Κύριε Δήμαρχε, ένα σύντομο χαιρετισμό. Άγιοι Πατέρες, κύριε Πρόεδρε, στρατηγέ μας, στρατηγέ της 12ης Μεραρχίας Πεζικού της Αλεξανδρούπολης, που σε ευχαριστούμε που μας τιμάς με την παρουσία σας. Ήσουν και είσαι συνεργάτης μας όλα αυτά τα χρόνια. Διαπιστώνουμε άλλη μια φορά ότι αγαπάτε ιδιαίτερα αυτόν τον τόπο, μια και κάνετε όλο αυτό το ταξίδι για να παραβρεθείτε απόψε κοντά μας. Κύριε Τσιτσιπίκο, ταξίαρχε της 30 ταξιαρχίας του Λαγού, ευχαριστούμε για την παρουσία σας και για τη συνεργασία μας. Αξιότιμοι δημοτικοί σύμβουλοι και αντιδήμαρχοι, πρόεδροι των νομικών προσώπων, φίλες και φίλοι, ασημενιώτισσες, ασημενιώτες, χρόνια πολλά. Είστε οι άνθρωποι οι οποίοι στηρίζετε τον τόπο σας με το παραπάνω. Η καρδιά της παρέμβριας περιοχής, των παρέμβριων χωριών, απόψε χτυπάει εδώ στο Ασημένιο. Ο κύριος Πρόεδρος τα είπε όλα. Τα ήθη και έθιμα, οι παραδόσεις μας, ο πολιτισμός μας, η ιστορία μας, είναι οι ρίζες μας, είναι η ταυτότητά μας. Αν δεν έχουμε αυτά, αν τα χάσουμε αυτά, τότε χάνουμε και την ταυτότητά μας. Και καταλαβαίνετε πώς θα επιβιώσουμε. Αν έχουμε επιβιώσει ως έθνος όλα αυτά τα χρόνια, όλους αυτούς τους αιώνες, είναι γιατί διατηρήσαμε αυτά. Και εσείς εδώ τα διατηρείτε, τα αναδεικνύετε και τα συνεχίζετε με το παραπάνω. Γι' αυτό θερμά συγχαρητήρια. Θερμά συγχαρητήρια και στον πρόεδρο εδώ, τον αγαπητό φίλο, θύμιο και συνεργάτη. Μια και απέρχεται, ήθελα να πω δύο λόγια, ότι ήταν άριστο στα καθήκοντά του, ότι συνεργαστήκαμε πάρα πολύ καλά, ότι καθημερινά ήταν στο γραφείο μου, με πίεζε για όλα τα προβλήματα. Δυστυχώς όμως, σαν Δημοτική Αρχή δεν μπορέσαμε να απεξέλθουμε σε όλα αυτά, γιατί ήταν δύσκολη η καιρή. Προωθήσαμε όμως μερικά από τα αιτήματά του και το σημαντικότερο ήταν ότι
για το δρόμο Ασημένιο Σοφικό που ήταν έτοιμα των κατοίκων εδώ και δεκαετιών. Όπως και τον Οχεδό δίπλα στο χωριό, αλλά και την αγροτική οδοποιία, τις Λακκούβες, τα Χόρτα και άλλα μικρά έργα. Ελπίζω ότι με τον νεοεκλογέντα αγαπητό το φίλο εδώ, τον κύριο Καμαργάκη, τον Πασχάλη, τον οποίο του εύχομαι υγεία και δύναμη, να κάνουμε ακόμα περισσότερα. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη που μου δείξατε, στο συνδυασμό μας για τη νέα πενταετία. Να σας ευχαριστήσω άλλη μια φορά και να υποσχεθώ ότι θα κάνουμε το δυνατόν καλύτερο. Ευχαριστώ, καλά να περάσετε, καλή επιτυχία και συγχαρητήρια σε όλους τους διοργανωτές. Ευχαριστώ πολύ, καλή βραδιά.